περιμένουμε τον Δημήτρη. Να κάνουμε λίγο διατασσικές ασκήσεις. Πάμε. Πάμε το άλλο πόδι. Γύρω στα 10 δευτερόλεπτα. Μην κοιτάτε τώρα εγώ που κάνω λίγα. Πάμε. Έβαλε γκρίκα τον νερ σήμερα. Προς πίσω θα σταθεί η ρόδα, η μπροστά και η πίσω. Πάμε, διατάσεις. Ναι. Πάμε. Πάμε, 1-2 πίσω. Ένα μπροστά, δεξιά αριστερά τη ρόδα. Ναι. Και εδώ ο λαιμός, εδώ το γρανάζια μέσα τα γράσα. Να πάρουν λίγο τις θερμοκρασίες. Φουριά. Έκανε πρόκληση ο... Όχι, εγώ πήρα το γάτι και πήγα το δώδο. Να με μαζέψεις. Όχι, για τα χλάδια γύρισα πίσω. Μας είπε, Εγώ για τα κλάδια γύρισα. Όχι, για τα χλάδια γύρισα. Γύρισα για τα Φιλιππινέζικα τα ποτά. Το εννοείται, τι το λέτε. Τι το λέτε και τις... Γιάννη σήμερα βγήκε όμως για τέτοια. Για